υπάρχουν είναι αυτά τα πράγματα τα οποία μου είπε και αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό θα διακόψω αυτό το σημείο και θα παρακαλέσω τον κύριο Ριγόπουλο να έρθει και να μιλήσει με το ίδιο πάθος με το οποίο μου μίλησε προχθές το βράδυ και με έπεισε να του δώσω 5 λεπτά για να μας πει κάτι που θεωρώ είναι αυτό που κάνει τη διαφορά. Κύριε Ριγόπουλο. Καλησπέρα σας. Ομολογώ ήταν τελείως ανέλπιστη αυτή η ευκαιρία γιατί το ψηφιακό οργανόγραμμα ή μάλλον η ψηφιακή αποτύπωση του δημοσίου ήταν κάτι που εδώ και πολύ καιρό θεωρώ ότι έπρεπε να έχει γίνει. Και θεωρώ ότι είναι από τα βασικά πράγματα που θα μας είχαν σώσει από πολλές ταλαιπωρίες. Η πρώτη διαφάνεια είναι, θα την περάσω πολύ γρήγορα και δεν θα σας δώσω τα 30 δευτερόλεπτα που συνήθως δίνει κάποιος, εάν μπορεί κανείς να κάνει με 4 γραμμές να ενώσει αυτούς τους κύκλους. Μονοκοντιλιά, 4 γραμμές πρέπει να ενωθούν αυτά τα σημεία. Θα περάσω στη λύση γιατί το βασικό δεν είναι αυτό. Το βασικό είναι το να δούμε. Η λύση είναι ότι αν κανένας κατεβεί, κάνει τη μονοκοντιλιά του. Γιατί δεν το βρίσκει κανένας, διότι αυτοπεριοριζόμαστε με στο τετράγωνο. Θεωρούμε ότι το τετράγωνο είναι περιορισμός που δεν πρέπει να βγούμε. Δεν υπάρχει τέτοιο περιορισμός. Είναι περιορισμοί που τους βάζουμε μόνοι μας. Θεωρώ λοιπόν ότι και στην επίλυση της δημόσιας δίκης και στη μεταρρύθμιση που έχουμε βάλει δικούς μας περιορισμούς, τους οποίους δεν έπρεπε να έχουμε βάλει. Το δημόσιο είναι αχανές. Δεν είναι αχανές. Είναι πάρα πολύ μεγάλο, αλλά είναι μετρήσιμο. Και αν το σκεφτούμε με όλα τα ψηφιακά δεδομένα τα οποία τηρούνται αυτή την εποχή, σκεφτείτε πόσο αναλυτικοί είναι οι λογαριασμοί της κινητής τηλεφωνίας που παίρνετε κάθε μήνα. Και το θεωρείτε φυσικό, το κάθε σας τηλέφωνο, να φαίνεται πόσα δευτερόλεπτα κράτησε, προ ποιον πήγε, αν υπήρξε χρέωση και πόσο ήταν. Και λέτε, εντάξει, υπάρχει. Σκεφτείτε πόσοι παίρνουν αυτούς τους λογαριασμούς και όμως τη διαχείριση αυτή δεν έχει κανένα πρόβλημα. Αντίστοιχα, τα ζαχαρωτικά που θα τα δούμε αμέσως μετά. Δεν μπορεί να απογραφεί. Επίσης πιστεύω ότι είναι λάθος. Γιατί κάτι που δεν είναι αχανές δεν μπορεί να απογραφεί. Ακούστηκε σε μια ημερίδα για την υγεία πριν από λίγους μήνες ότι είχε ξεκινήσει μια απογραφή το 2001 ο Λέκος Παπαδόπουλος, η οποία δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Και το ακροατήριο γέλασε. Και καταλαβαίνετε ότι το ακροατήριο ήταν πολύ πάνω από το μέσον όρο για να πάει να ακούσει μια ημερίδα για την υγεία και να χάσει ένα απόγευμα γι' αυτό. Και όμως είπανε, δεν βαριέσαι, έτσι είναι το κράτος μας. Άρα θεωρούμε ότι δεν θα γίνει ποτέ τίποτα. Αν λοιπόν έχουμε συνηθίσει ότι δεν θα γίνει τίποτα και αν έχουμε την προκατάληψη ότι δεν θα γίνει τίποτα, ναι, όντως δεν θα γίνει ποτέ τίποτα. Γιατί δεν θα ζητήσουμε ποτέ τίποτα. Υπάρχουν τεχνικά προβλήματα. Δεν υπάρχουν. Κανένα τεχνικό πρόβλημα. Μάλιστα δεν είναι καν στην εθνική τεχνολογία τώρα. Είναι μια παλιά ιστορία που θα τη δείτε αμέσως μετά πώς μπορεί να αποτυπωθεί δομικά το δημόσιο. Δεν θέλουν και δεν θα το κάνουν. Εδώ δεν ξέρω. Ενδεχομένως δεν θέλουν. Το και δεν θα το κάνουν, από πού και ως πού έχουμε την προκατάληψη ότι επειδή δεν θέλουν έχουν το δικαίωμα να μην το κάνουν. Από πού και ως πού έχουμε την προκατάληψη ότι οποιοδήποτε μας διοικεί έχει το δικαίωμα να κάνει εκείνο που θέλει εκείνος και δεν έχει την υποχρέωση να κάνει αυτό που πρέπει να είναι για τη χώρα μας. Και το τελευταίο που είναι βασικό γιατί το συνδέουν, μηχανοργάνωση και το γιατί και οργάνωση πολλές φορές θεωρούν ότι σημαίνει απολύσει. Θα οργανωθούμε καλύτερα, θα αποδίδουμε καλύτερα, θα χρειάζονται λιγότεροι, άρα θα απολύσουμε. Υπάρχουν δύο πράγματα στην παραγωγή. Το ένα είναι τι παράγουμε και το άλλο είναι με τι επίπεδο τις παράγουμε αυτές τις υπηρεσίες. Θεωρούμε λοιπόν ότι οι υπηρεσίες που όλοι έχουν εκδηλώσει μια αντίθεση με το κράτος και λένε αν το κράτος δεν έχει καλές υπηρεσίες, δεν μας φέρεται καλά, θα συνεχίσουν να είναι σε αυτό το επίπεδο και γι' αυτό θα απολύσουμε. Δεν θα απολύσουμε, θα αξιοποιήσουμε τους ανθρώπους για να πετύχουμε ένα καλύτερο level of service. Άρα και αυτοί που λένε δεν περισσεύει κανένας, αλλά δεν περισσεύει κανένας πού? Εκεί που κάθονται τώρα και δεν κάνουν τίποτα. Όχι, δεν περισσεύει κανένας, θα τους αναδιοργανώσουμε και βάλουμε τον καθένα να μας δώσει κάτι όπως πρέπει να γίνει. Άρα νομίζω ότι υπάρχει μια προκατάληψη και ένας εθισμός το οποίο μας κρατάει, αυτό το conceptual blockbusting που σας έδειξα πριν, στο να κάνουμε σωστά την πρώτη οργανωτική δουλειά που χρειάζεται για να μπορέσει το κράτος να πάει μπροστά. Τώρα, μια παρένθεση, τι εννοούμε δημόσιο. Γιατί πρόσφατα είναι το νομοσχέδιο της κινητικότητας και γι' αυτό ήταν και η αφορμή, επειδή υπάρχουν πολλά για το ψηφιακό οργανόγραμμα. Το υποόρισε όπως πιστεύουμε, και λέω πιστεύουμε γιατί κάναμε μια συλλογική δουλειά για μια τροπολογία, την οποία τελικά υπέβαλε ο Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών ΕΛΑΚ. Έχει την υπογραφή του Διομήτρη Σπινέλη που θα είναι μετά στο πάνελ. Και είναι σημαντικό ότι ήταν αυτή την εποχή πρόεδρος ο Διομήτρης Σπινέλη, διότι είναι ένας ηλεκτρολόγος μηχανικός, αλλά το τεχνικό μέρος με διεθνή αναγνώριση στον τομέα του. Άρα το τεχνικό μέρος είναι εγγυημένο ότι είναι καλό.
Και είναι και σε μια σχολή business, έτσι, στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, άρα καλύπτει και εκείνο. Έχουμε λοιπόν ότι αυτό που θα περιλαμβάνεται είναι το μητρό, όχι με συγχωρείτε. Κοιτάξτε να πει ότι θα μπερδεύω το point, το μητρό φορέων της Γενικής Κυβέρνησης. Αυτό προβλέπει ο νόμος. Ναι, είναι το μητρό φορέων. Αλλά αυτά όμως που αιμορραγεί το καράβι και βουλιάζει το καράβι, μάλλον, αλλά αιμορραγεί ο κόσμος, είναι διάφορα που επιδοτούνται ή επιχορηγούνται. Δεν υπάγονται στο δημόσιο, δεν έπρεπε να έχουν απογραφεί, δεν ξέρουν, δεν έπρεπε ο κάθε φορολογούμενος να ξέρει πού πάνε τα χρήματά του. Φορείς που τους αποδίδονται οι εισπρατώμενες εισφορές, οι τέλη. Φορείς τους οποίους εγγυάται το δημόσιο για τα δάνειά τους. Αν δεν πληρώσουν, θα πληρώσουμε εμείς, θα πληρώσουν οι φόροι μας. Άρα θα πούνε πάλι ο λογαριασμός, θα έρθει πάλι σε εμάς. Έτσι, είναι λοιπόν σημαντικό όταν λέμε δημόσιο να εννοούμε κάθε πράγμα που πληρώνεται. Εάν πληρώνεται, τότε θέλουμε να το ξέρουμε. Εάν δεν πληρώνεται, δεν μας πειράζει, ας κάνει τι θέλει. Το μητρό των φορέων Γενικής Κυβέρνησης, όπως βλέπετε, είναι ήδη μεγάλο. Άρα το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε, ο νόμος τώρα 4440, μας δίνει ήδη τη δυνατότητα να απογραφούν 1.760 φορείς. Καταλαβαίνετε ότι ήδη μπορεί να γίνει ένα μεγάλο μέρος της δουλειάς. Δηλαδή υπάρχει ήδη ένα νομικό πλαίσιο για να γίνει δουλειά από τώρα. Υπήρχε βέβαια και από το 10 ένα νομικό πλαίσιο, διότι ήταν απαραίτητο οι φορείς να αναρτούν τα οργανογράμματά τους στην ιστοσελίδα τους. Άλλοι αναρτούν, άλλοι δεν αναρτούν. Ο καθένας με τον τρόπο που θέλει. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να γίνει, και το πιστεύουμε όλοι όσοι δουλέψαμε στην προσπάθεια, είναι ότι πρέπει να υπάρχει ένα συνολικό ενιαίο οργανόγραμμα. Γιατί αποτύπωση, αν θέλετε, πέστε το. Για να μπορεί κανένας όλα αυτά να τα βλέπει στο σύνολό του. Να μπορεί να ξέρει ότι πρέπει να μεταφερθούν άνθρωποι από εδώ εκεί, να μπορεί να ξέρει ότι πρέπει να κλείσει μια υπηρεσία και έχει επικάλυψη με μια άλλη. Αυτά δεν μπορεί να τα βλέπει τμηματικά, σαν να κοιτάει με το μικροσκόπιο. Αυτό είναι ένα οργανόγραμμα ενός Υπουργείου. Αν σκεφτεί κανένας, δεν είναι τόσοι όλοι οι 1.700 φορείς που σας έδειξα, αλλά βέβαια τρομάζει όταν δει κανείς το μέγεθος. Είναι όμως ένα δέντρο, μια δεντρική δομή, δηλαδή μια δομή που κάτω από την κάθε μονάδα υπάρχουν μερικές μονάδες. Οι μονάδες που είναι από κάτω βλέπουν μία από πάνω. Αυτό το έβαλα γιατί δεν το συνειδητοποιούμε, αλλά στον ψηφιακό κόσμο που ζούμε η κωδική είναι παντού. Δηλαδή, όλα αυτά που έχω υπογραμμίσει είναι διάφοροι κωδικοί που για το κάθε ζαζαβατικό που φτάνει στο πιάτο μας μπορεί κανείς να βρει ποια ημερομηνία κόπηκε, πού κόπηκε, σε ποιο χωράφι, πού πήγε και συσκευάστηκε, ποια ημερομηνία συσκευάστηκε, σε ποιο σούπερ μάρκετ έφτασε και πώς τελικά έρχεται στο πιάτο μας. Όταν λοιπόν έχουμε αυτή την παρακολούθηση στην κάθε ντομάτα και στο κάθε λαχανάκι, είναι δυνατόν οι μονάδες που έχουμε στο δημόσιο να κυκλοφορούν, όπως λέω τώρα τελευταία, γιατί προσπαθώ να το κάνω απλό, χωρίς αριθμό κυκλοφορίας. Δηλαδή, όπως δεν μπορούμε να φανταστούμε ότι τα αυτοκίνητα κυκλοφορούν χωρίς αριθμό κυκλοφορίας και είναι επικίνδυνο να κυκλοφορούν, έτσι είναι επικίνδυνες οι μονάδες του δημοσίου που κυκλοφορούν χωρίς αριθμό κυκλοφορίας. Δεν έχουν κωδικό. Λοιπόν, είναι βασικό να το συνειδητοποιήσουμε ότι αυτός ο ψηφιακός πρόγραμμας είναι μέσα στην ζωή μας την καθημερινή και δεν τον αξιοποιούμε για αυτό που ρυθμίζει τις ζωές και τις τύχες όλων μας. Που θα μας πιει το αίμα όλων μας και κινδυνεύουμε, όπως όλοι ξέρουν, βαρύτατα. Έκανα το χειρότερο τότε. Λοιπόν, άρα, βασικό ψηφιακό οργανόγραμμα αμέσως εφαρμόσιμο σημαίνει μόνο δομική αποτύπωση. Δηλαδή, μόνο τη δομή αυτού του δικτύου. Η ιεραρχική δομή όλων των μονάδων, αυτό που σας έδειξα πριν, και στελέχωση κάθε μονάδος, δηλαδή 1.000 υπάλληλοι σήμερα, τώρα, βρίσκονται σε αυτή τη μονάδα και προσφέρουν. Θα πούνε μερικοί, μα είναι με απόσπαση, μα είναι με διάθεση, μα είναι κάτι τέτοιο. Δεν έχει σημασία. Ό,τι και να είναι, πού προσφέρουν αυτή τη στιγμή έργο. Τα υπόλοιπα θα τα βρούμε εκεί που θα βρούμε και τα υπόλοιπα στοιχεία τους, τα πτυχία τους και οτιδήποτε άλλο. Πάλι τα ίδια. Το άρθρο 4 του νόμου βάζει προϋποθέσεις. Είχαμε χαρεί πολύ, νομίζαμε ότι έγινε το ψηφιακό οργανόγραμμα. Αλλά τι λέει? Λέει ότι για να γίνει θα πρέπει πρώτα να κάνετε οργανισμούς, να κάνετε περιγράμματα θέσεων και όσοι θέλετε να συμμετέχετε στην κινητικότητα, θα βάλετε και στο ψηφιακό οργανόγραμμα τα στοιχεία σας. Άρα δεν είναι πλήρης η αποτύπωση. Άρα εμάς σαν πολίτες δεν μας βολεύει. Βολεύει μεν αυτούς που μετακινούνται, διότι βλέπουν που είναι οι άδειες θέσεις, δεν βολεύει όμως το κράτος για να το οργανώσει. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή η πληρότητα είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι πάλι μια πολύ σύντομη αναλογία, σαν να έρθει κάποιο στο γραφείο σας και να σας πει: σας δίνω 10.000 ευρώ, έχω βρει ένα κονδύλι για να το αναβαθμίσετε. Θα του πείτε: παίρνα σε παρακαλώ σε 2 μέρες για να έχω δει τι κομπιούτερ θέλω να πάρω και τι καρέκλα. Αν σας πει: θα να απογράψω τι υπάρχει εδώ μέσα, θα πείτε: μάλιστα. Στράφτε. Ένα κομπιούτερ, ένα καρέκλα, καλάθι και τελειώσαμε. Αυτό λοιπόν είναι η αποτύπωση η δομική που λέω: τι υπάρχει τώρα, αυτή τη στιγμή, τι έχουμε στα χέρια μας. Και μετά να το μεταρρυθμίσουμε. Αλλά κάποιος που δεν ξέρει τι έχει στα χέρια του, πώς μπορεί να το μεταρρυθμίσει?
Γιατί ισχυρίζομαι ότι είναι απλό. Ξέρω ότι μπαίνω σε λίγο μαθηματικά, αλλά είναι πραγματικά πολύ εύκολο. Δηλαδή, κοιτάξτε τι γίνεται σε ένα δέντρο. Δεντρική δομή είναι ένα μικρό κομματάκι του δέντρου τη δημόσια διοίκηση πήρα. Εάν βάλετε την πρώτη στήλη τον αριθμό τη μονάδα, όταν θα πάρει αυτόν τον αριθμό κυκλοφορία κάθε μονάδα που οφείλει να το πάρει, από εκεί και πέρα στην πρώτη στήλη θα έχετε τον αριθμό τη μονάδα. Στη δεύτερη στήλη θα έχετε την υπερκείμενη μονάδα. Ποια μονάδα είναι από πάνω. Άρα θέλω να δω ποια είναι από πάνω. Μου το έχει πει ο κύριος που θα τα βλέπω, αλλά εγώ πίστευα δεν θα τα βλέπω. Θέλω λοιπόν να δω από τη μονάδα 7 ποια είναι από πάνω. Στην μονάδα 6, να τη μονάδα 7, να από πάνω η μονάδα 6. Θέλω αντίθετα να δω από τη μονάδα 19, α πούμε, ποιες μονάδες είναι από κάτω. Θα πάω στη δεξιά στήλη και θα βρω που έχει 19, είναι η 12 από κάτω, είναι η 23 από κάτω και κάτω έχασα και μία, είναι η 5 εκεί από πάνω. Άρα με αυτές τις δύο στήλες, δηλαδή να έχουμε 300.000 μονάδες στο δημόσιο, δεν πιστεύω ότι έχουμε 700.000 υπαλλήλους. Άρα με 300.000 δύο στήλες, ακόμα και σε ένα αρχείο text, ούτε καν σε Excel δεν χρειάζεται να είναι, μπορούμε να αποτυπώσουμε όλη τη δομή του δημοσίου μας. Και με άλλες 700.000, γιατί είναι τόσοι υπάλληλοι, με τα άφημη των υπαλλήλων και δίπλα τον κωδικό της μονάδας που έχουμε, μπορούμε να αποτυπώσουμε και όλη τη στελέχωση. Άρα ουσιαστικά με 10 MB, λίγο πολύ, αποτυπώνουμε όλο το δημόσιο, το τι είναι οι θέσεις και οι άνθρωποι που υπάρχουν, οι μονάδες και οι άνθρωποι που υπάρχουν. Ποια είναι η διαφορά από το προηγούμενο που λέει το νομοσχέδιο? Το νομοσχέδιο σου λέει, μάζεψε όλα αυτά, πες μου τι θα κάνεις, βρες τα καθήκοντά σου και τότε έλα αν θες να απογραφείς. Αυτό που πιστεύω ότι πρέπει να γίνει και το πιστεύουμε όλοι όσοι δουλέψαμε σε αυτό το πράγμα και ακριβώς τον κύριο Στυρίγο τον έπεισα και ελπίζω να πείσω και εσάς, είναι ότι φτιάχνουμε την υποδοχή για αυτό το πράγμα, λέμε ότι φτιάξαμε την κρεμάστρα και σε αυτή την κρεμάστρα κρεμάμε όλα τα υπόλοιπα. Οτιδήποτε δεδομένα είναι με άνθρωπο που σχετίζονται με άνθρωπο ή με μονάδα, τα κρεμάμε εκεί. Άρα, αυτό τι αποτελεί ακόμα? Αποτελεί μια λιδία λίθο. Γιατί αποτελεί μια λιδία λίθο? Γιατί βλέπουμε ποιο πραγματικά θέλει να κάνει τη δουλειά και ποιο δεν θέλει να την κάνει. Το να βγει κανένα να υπόσχεται ότι ξέρετε, εγώ θα σα κάνω μεταρρύθμιση, εγώ θα σα τα φτιάξω καλύτερα από του άλλου, εγώ θα κάνω το ένα σύστημα ή το άλλο. Για μένα η ερώτηση του κάθε δημοσιογράφου, στον κάθε υπουργό μεταρρύθμιση ή αναδιοργάνωση, όπω λέγεται τώρα, έπρεπε να είναι, κύριε Υπουργέ μου, ξέρετε τι έχετε να κάνετε, ξέρετε τι έχετε να οργανώσετε. Γιατί αν δεν το ξέρετε, γιατί δεν πάτε στο γραφείο σας για ένα μήνα να το μάθετε, γιατί τόσο χρειάζεται, και μετά να ξανάρθετε να κουβεντιάσουμε πώς θα διοργανωθεί. Δεν υπάρχει όμως αυτή η πίεση. Και αυτή την πίεση, σαν διαφάνεια, σαν διεθνής διαφάνεια και μεταρρυθμίσεις, είναι κάτι που θα μπορούσαμε να την ασκήσουμε. Είναι τεχνικά εύκολο, αυτό νομίζω το είδατε. Είναι ανέξοδο, άρα δεν μπορεί κανένα να επικαλεστεί κάποιο ότι ναι, πού θα βρούμε τα χρήματα. Και σκεφτείτε πόσα χρήματα θα γλιτώσουμε με αυτό. Και είναι και γρήγορο. Άρα δεν είναι κάτι να πει κανένα ότι ναι, εγώ μελέτησα ένα καταπληκτικό σύστημα, αλλά δυστυχώς έγινε ανασχηματισμός της κυβερνήσεως και ο επόμενος θα αρχίσει πάλι από την αρχή να κάνει μια μελέτη ανάλογη με αυτή που είχα κάνει εγώ για να την παραδώσει στον επόμενο να κάνει και αυτό το ίδιο. Αυτό το βάλα μόνο γιατί είναι γοητευτικό το πόσα data μεταχειριζόμαστε τώρα. Όταν λένε ότι άμα είναι πάρα πολύ μεγάλο το δημόσιο και τι θα κάνουμε με όλα αυτά τα δεδομένα του. Ένας κινητήρας ενός jet παράγει 20 τεραμπάιτ, αυτά είναι 10 δισεκατομμύρια byte, 3 εκατομμύρια την ώρα όταν πετάει. Εκεί πέρα κάτω φαίνεται το. Πόσα είναι που παράγει το χρόνο. Άρα έχουμε 20 εκατομμύρια μεγαμπάιτ για ένα κινητήρα jet ανά ώρα που μελετάνε οι εταιρείες για να βελτιώσουν την κατάλληλη της βενζίνας, της κυροζήνης. Και εμείς έχουμε 10 μεγαμπάιτ που χρειαζόμαστε για τη δημόσια διοίκηση ανά ημέρα. Αξίζει τον κόπο για να έχουμε το πλήρες ιστορικό και να μπορούμε να συγκρίνουμε πώς ήμασταν πριν 3 μήνες και πώς είμαστε τώρα. Φοβάμαι ότι είπα 5 λεπτά και νόμιζα έβαλα και το χρονόμετρο για να τα τηρήσω, αλλά τα πετέθησα, αλλά έχω τελειώσει ουσιαστικά. Τι κουμπώνει. Δεν θα σας βασανίσω. Οτιδήποτε σχετίζεται με μονάδες ή με άτομα κουμπώνει απάνω. Άπαξ έχει σχέση με αυτό, όπως με τον αριθμό του αυτοκινήτου. Πάει το χρώμα του, η μάρκα του, πότε άλλαξε ιδιοκτήτη και όλα τα σχετικά. Έτσι και με τον κωδικό της μονάδας θα πάνε τα αντίστοιχα και με τον κωδικό του υπαλλήλου θα πάνε τα αντίστοιχα. Θεμέλιο και εργαλείο. Η δημόσια διοίκηση δεν τη βελτιώνει μόνο όταν διώχνει. Τη βελτιώνει και όταν αυτού που έχει βρει του καλού, ξέρει να του ανακαλύψει και να του βάλει να κάνουν σωστά ένα πράγμα και μετά αυτό που έκαναν σωστά να το στείλει και σε όλε τι ανάλογε μονάδε για να το ασκήσουν και εκεί. Ο Διομήνης Σπινέλης όταν ήταν στη Γενική Γραμματεία έκανε ένα wiki. Όπου κατέθετε ο καθένα τι γνώσει του και τι δεξιότητέ του για να μπορεί να βρει του κατάλληλου ανθρώπου. Πότε έγινε αυτό από οποιονδήποτε υπουργό από όλου αυτού που λέγανε κανένα δεν περισσεύει στο δημόσιο και θέλουμε να του αξιοποιήσουμε και να του χρησιμοποιήσουμε και να του κάνουμε. Πώ θα του χρησιμοποιήσει? Από το γραφείο του που δεν του βλέπει ποτέ και αν θέλει κανένα να τον δει, δεν καταφέρει να τον δει. Λοιπόν, αυτό σαν συνδετικό ιστός, σαν βάση, προσελκύει
Γιατί τραβάει και εστιάζει κανένα, συνδέει, ομαδοποιεί και επιτρέπει να διαχέονται στοχευμένα και με απόλυτη διαφάνεια, γιατί όλοι το βλέπουν με θετικές δράσεις. Αυτά ήταν που ήθελα να σας πω. Συγγνώμη για τον καταιγισμό, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι εξής το πω. Εγώ εκείνο το οποίο κατάλαβα όταν μου τα έλεγε ήταν δύο πράγματα. Το ένα, κάθε δημόσια υπηρεσία, κάθε ομάδα θα πάρει ένα αριθμό κυκλοφορίας. Και οι υπάλληλοι από κάτω είναι εύκολο να τους βρούμε, μου λέει. Έχουν αφημί. Θα βάλουν τα αφημί τους. Και την άλλη μέρα το πρωί θα ξέρουν σε κάθε υπηρεσία.